Εδώ θα το τραγώ να κάνει η αίθουσα που έκανα μάθημα στην Τρίτη Δημοτικού. Της κοινότητας Μαντουδίου. Συνάδελφοι δάσκαλοι, τιμόμενοι, παρόντες και μη. Παίρνω το θείο μήνυμα προς έκταση για μεγάλους ως αγγελιστή. Δελτία αγγέλων σήμερα. Χαρά σε όλη την πλάση το μήνυμα της γέννης.
θησαυρό όλους εσάς που αγκαλιάσατε και βοηθήσατε αυτή την ιδέα. Παράγγελα, πάλι για να κερδίσουμε τον χρόνο, είμαστε έτοιμοι. Θα ήθελα να ευχαριστήσω. Κατακτήσεις και απογοητεύσεις, ευημερία και μετασύντευξη, αλλά πάντα προσπάθεια για επιβίωση. Και όλα αυτά για ένα καλύτερο αύριο. Κυρίες και κύριοι, η ιστορία είναι σαν ένα πάζλ. Χιλιάδες κομμάτια ξένα μεταξύ τους, όταν ενωθούν, σχηματίζουν την κρυμμένη εικόνα. Σαν τις προσωπικές μνήμες, που όταν ενωθούν, δημιουργούν τη ξεχασμένη ιστορία. Συμπροταγωνιστές αυτής της ιστορίας ήταν οι δάσκαλοι. Μνημονεύοντας τη ρίση του Μεγάλου Αλεξάνδρου, στους γονείς μας οφείλουμε το ζήν και στους δασκάλους μας το εύζη, ο σύλλογος μας τιμά τους διευθυντές αυτού του σχολείου και στο πρόσωπό τους όλους τους εκπαιδευτικούς που αγάπησαν το λειτουργήμά τους, έγιναν δάσκαλοι με το δέλτα κεφαλαίο για να μας μάθουν γράμματα, σμιλεύοντας ψυχές και ανθρώπους. Τιμά τους ανθρώπους που συνέβαλαν στην εκπαίδευση αυτής της κοινωνίας. Η αφεντηρία μας ξεκινά από εκεί που φτάνουν οι μνήμες αυτής της κοινωνίας γύρω στο 1950. Αναφερόμαστε στον αείμνηστο Δημήτριο Αναστασίου, ο οποίος διετέλεσε δάσκαλος και διευθυντής στο Δημοτικό Σχολείο από το 1950 μέχρι και το 1980. Ένας διευθυντής της οικογένειας του δασκάλου. Γεια σας. Γεια σας. Τι λέει πάνω. Στους γονείς μας οφείλουμε το ζήν και στους δασκάλους μας το ευζήν. Μεταφάνω το τιμή στον εκπαιδευτικό Δημήτριο Αναστασίου για την πολυετή προσφορά του ως διευθυντής του Δημοτικού Σχολείου Μαντουδίου. Σύλλογος Δονάκη και μόνο. Ζωντανός εκπρόσωπος εκείνης της περίοδου 1950-1960 είναι ο αϊφαλής νέος των 88 χρόνων δάσκαλος Ιωάννης Τσιβίκας. Ο κύριος Τσιβίκας υπήρξε δάσκαλος στο Δημοτικό Σχολείο Μαντουδίου από το 1955 ως το 1962 και διευθυντής την περίοδο 60-62. Οι αναμνήσεις των μαθητών του μιλούν για έναν μιλίχιο και ευγενικό άνθρωπο, καλό δάσκαλο που αγάπησε το σχολείο, τους μαθητές του και το μαντούδι. Ο κύριος Τσιβίκας ζει σήμερα στη Χαλκίδα μαζί με τα παιδιά του. Χάρηκε για την πρόσκληση και είναι σήμερα μαζί μας, μέσω της τεχνολογίας όμως. Μαζί σε το κοντά σας. Ναι. Να τον πω ποιος είναι, γιατί εγώ δεν θυμάμαι καθόλου. Να κλείσουν τα φώτα.
Σας ευχαριστώ για την τιμή που μου κάνετε να με καλέσετε σε ιδιαίτερη γιορτή που γίνεται προς τιμή μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλά Χριστούγεννα. Καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές. Καλή χρονιά. Και καλή χρονιά. Γιατί είναι το βάρη. Η παρουσία του εδώ, αλλά είναι ως παρόν. Τον εκπροσωπεί ο γιος του και ο συνονόματός του, εγγονός του, Ιωάννης Τσιβίκας. Την αναμνηστική πλακέτα στον εγγονό Ιωάννη Τσιβίκα του Αριστείδη θα παραδώσει ο αντιδήμαρχος κ. Κατζούρας, μαθητής του κ. Τσιβίκα. Αγαπητέ κύριε Φουντά, αγαπητοί εκπαιδευτικοί, αγαπητά παιδιά, αγαπητοί γονείς. Σήμερα είναι μια ιστορική μέρα για το Μανδούρι, που πραγματικά αυτό που είδαμε, που επιλήθηκε ο Σύλλογος και όσοι επιλήθηκαν θέλουν τα συγχαρητήριά μας. Είναι μια ιστορική και συγκινητική μέρα, γιατί από αρχές του έτος θα μετακομίσουμε στο νέο δημοτικό σχολείο. Είναι ένα αίτημα αρκετών ετών που γίνεται πραγματικότητα. Όμως, από ό,τι είδαμε στις μνήμες στο προηγούμενο βιντεάκι που έπαιξε ο Σύλλογος, πραγματικά αυτές τις στιγμές που ήρθαν στη γη μας είναι αναπανάγητες, είναι συγκινητικές, αξίζει ένα μεγάλο συγχαρητήρια σε όλους. Εγώ δίνω συγχαρητήρια στα παιδιά και στους καθηγητές και σε όλους όσους πέρασαν, διότι από το σχολείο αυτό που εγώ σαν γείτονας 25 χρόνια εδώ πέρασα, βγήκαν δεκάδες και χιλιάδες, εκατοντάδες στα ανώτερα εκπαιδευτικά ιδρύματα. Άρα λοιπόν πρέπει και εκεί να συνεχίσουμε, αλλά καλά είναι για τα μετέπειτα να τα πούμε στο νέο σχολείο λίγο αργότερα. Λοιπόν, μεταφέρω το γεωργικό του Δημάρχου, τα χρόνια πολλά και ευτυχές στο έτος και να είστε πάντα καλά. Όσο για το δάσκαλο, τον οποίο έτσι από τον έχω διευθυντή, συγκινήθηκα πραγματικά με αυτό που είδα, δεν το έχω ξαναδεί, και να που μεταφέρετε αγαπητέ γονέ, τα συγχαρητήρια όλου του Μαντουδίου και όλου του Δήμου. Να σας ευχαριστώ. Καλησπέρα και από μένα. Καταρχήν έτσι θα ήθελα να συγχαρώ και το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων του Δημοτικού Σχολείου, τους δασκάλους και τους μαθητές για την απόψινή έτσι χριστουγεννιάτικη εκδήλωση. Όσον αφορά την απόψινή βράβευση, εκ μέρους του παππού μου, που δυστυχώς δεν μπόρεσε να παρευρεθεί απόψε μαζί σας, ένα μεγάλο ευχαριστώ στο Σύλλογο και ιδιαίτερα και στον πρόεδρο του Συλλόγου, που έτσι μέσα σε όλη αυτή την πορεία χρόνων λειτουργίας του Δημοτικού Σχολείου αναγνωρίζεται η αξία και η προσφορά ενός ανθρώπου που υπήρξε διευθυντής και δάσκαλος. Ευχαριστώ πολύ. Και να πούμε ότι στο δήλωση είναι τυχερός, γιατί αν έπρεπε ο δάσκαλος θα ρωτάγαμε για τις επιδόσεις του. Συνεχίζουμε. 1981. Χρονιά αλλαγών. Περίοδος προσδοκίας, ενθουσιασμού και ριζοσπαστισμού. Το Δημοτικό Σχολείο αλλάζει διεύθυνση και αναλαμβάνει μια νέα δυναμική δασκάλα, η πρώτη γυναίκα διευθύντρια στο Δημοτικό Σχολείο Μαντουδίου. Είναι η κυρία Πινελόπη Λιπέρη. Πρόσωπο Εγώ θέλω να συγχαρώ πραγματικά το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων για την ωραία εκδήλωση που έστησε, να ευχηθώ
στα παιδιά να έχουν καλή πρόοδο στο καινούργιο σχολείο και να θυμίσω ότι στις μέρες μου χωρίστηκε το σχολείο σε πρώτο και δεύτερο. Είμαστε 300 τόσα παιδιά και θα πρέπει εδώ πραγματικά, αισθάνομαι σήμερα την ανάγκη, πραγματικά να ζητήσουμε κάπου συγγνώμη εμείς οι μεγαλύτεροι από αυτά τα παιδιά που μπορεί σήμερα να τα στέλνουμε σε ένα πολύ ωραίο κατακαίνουργο σχολείο, να το χαίρονται, να το τιμήσουν, αλλά... Και το Σύλλογο Γονέων για αυτή την ωραία εκδήλωση, να ευχηθώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Θανασίου που παρά τη χιλιομετρική απόσταση που τον χωρίζει